5 φθινοπορεινοί προορισμοί ιδανικοί για ζευγάρια. Στο νούμερο 1 η Μάνη. Πέτρινα λιθόστρωτα, μοναδικές παραλίες με βράχια και απομονωμένα ταβερνάκια με θέα το Αιγαίο. Ιδανικός προορισμός για ζευγάρια που θέλουν ησυχία. Στο νούμερο 2 η Έδεσα και τα λουτρά Πόζαρ. Καταράκτες, θερμές πηγές και υπέροχα φυσικά τοπία. Μία επιλογή που συνδυάζει χαλάρωση και φύση. Στο νούμερο 3 η Ύδρα. Ένα πανέμορφο νησί χωρίς αυτοκίνητα, γραφικά σοκάκια και ένα υπέροχο ηλιοβασίλεμα στο λιμάνι. Και αυτή την εποχή μπορείς να απολαύσεις το νησί ακόμα περισσότερο, καθώς δεν έχει τόσο κόσμο σε σχέση με το καλοκαίρι. Και πριν σου πω τους επόμενους 2 προορισμούς, να σου πω ότι αν ψάχνεις κατάλημα σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας ή στο εξωτερικό, μπορείς να μπεις στην Travel Meet, να βάλεις στην αναζήτηση τι ακριβώς θέλεις να έχει το κατάλημα που ψάχνεις. Παραδείγματος χάρη να είναι ιδανικό για νεόνυμφους με τζακούζι στο δωμάτιο και εσωτερική πισίνα. Και η μηχανή αναζήτησης της Travel Meet θα σου βγάλει όλες τις διαθέσιμες επιλογές για να βρεις ακριβώς αυτό που ψάχνεις. Νούμερο 4 λοιπόν για όσους προτιμούν το εξωτερικό, η Βερόνα στην Ιταλία. Η πόλη του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας με τους πλακόστρωτους δρόμους και τα καφέ δίπλα σε ιστορικά κτίρια είναι η απόλυτη ρομαντική επιλογή για ζευγάρια που ψάχνουν ατμόσφαιρα. Και στο νούμερο 5 η Βουδαπέστη, με τα ιαματικά λουτρά της βόλτες στο Δούναβι και την ατμόσφαιρα της πόλης στο φθινόπωρο που είναι ιδανική για μια ρομαντική απόδραση. Γράψε μας στα σχόλια τις δικές σου προτάσεις για την τέλεια ρομαντική απόδραση στο φθινόπωρο και κάνε follow για περισσότερα.